Είτε είστε μόνιμος κάτοικος Αγίων Αναργύρων είτε όχι, αξίζει να πάρετε τα κρέατά σας από το Κρεοπωλείο Ο Χρήστος. Με 20 χρόνια εμπειρία στο χώρο του κρέατος, ο κύριος Χρήστος θα σας βοηθήσει να βρείτε αυτό που ψάχνετε για το τραπέζι σας. Όλα ποιοτικά και οικονομικά. Εκτός από φρέσκα κρέατα, εδώ θα βρείτε μπαχαρικά, ζυμαρικά, παραδοσιακά προϊόντα, κατεψυγμένα, θαλασσινά, χειροποίητα σχολιατοειδή όπως τυροπιτάκια και πολλά άλλα. Και εδώ φυσικά θα βρείτε πάντα την καλύτερη ποιότητα. Κρεοπωλείο Ο Χρήστος, Ευβοίας 3 και Καλαμών, Άγιοι Ανάργυροι. Τηλέφωνο 210 23 20 001.